Αγαπητές φίλες και φίλοι, γεια σας. Σήμερα θέλω να μιλήσω μαζί σας για ένα θέμα που μας αφορά όλους. Είτε το καταλαβαίνουμε άμεσα, είτε όχι. Πρόκειται για το στρες, αλλά και για τους μηχανισμούς μέσω των οποίων μπορεί να οδηγήσει σε ψυχοσωματική νόσο. Θέλω να ξεκινήσουμε από τη μεγάλη εικόνα. Μέχρι πριν από λίγες δεκαετίες, η ιατρική αντιμετώπιζε την νόσο σχεδόν αποκλειστικά με βάση το βιοιατρικό μοντέλο. Δηλαδή, θεωρούσαμε ότι η ασθένεια είναι απλά αποτέλεσμα μιας βιολογικής δυσλειτουργίας, κάτι δηλαδή που πάει στραβά σε ένα κύτταρο, σε ένα όργανο, σε ένα γονίδιο και αυτό είναι όλο. Όμως, το 1977, ο Τζορτζ Ένκελ ήρθε και μας πρότεινε κάτι πολύ ριζοσπαστικό για την εποχή, το βιοψυχοκοινωνικό μοντέλο. Μας είπε δηλαδή ότι ο άνθρωπος δεν είναι απλά ένα σώμα, ούτε μόνο μια ψυχή, ούτε απλά ένα κοινωνικό «ον». Είναι όλα αυτά μαζί. Και η νόσος δεν είναι τίποτα άλλο από τη δυσλειτουργική συνισταμένη αυτών των τριών πεδίων, του βιολογικού, του ψυχολογικού και του κοινωνικού. Αυτό σημαίνει κάτι απλό, αλλά θεμελιώδες. Δεν αρρωσταίνει μόνο το σώμα μας. Αρρωσταίνουμε εμείς οι ίδιοι ως ολότητα. Και αντίστοιχα δεν θεραπεύουμε μία πάθηση, αλλά θεραπεύουμε έναν άνθρωπο. Για να καταλάβουμε τι συμβαίνει όταν βιώνουμε στρες, πρέπει να κατανοήσουμε πώς λειτουργεί ο οργανισμός μας. Όλοι φαντάζομαι ξέρουμε την έννοια της ομοιόστασης. Την ικανότητα δηλαδή που έχει ο οργανισμός μας να διατηρεί σταθερές τις ζωτικές του λειτουργίες, τη θερμοκρασία του, το pH του, τα επίπεδα οξυγόνου, την πίεση και οτιδήποτε άλλο είναι σημαντικό για την επιβίωσή του. Όμως όπως ξέρουμε όλοι, η ζωή δεν είναι ποτέ στατική. Το περιβάλλον αλλάζει, οι ανάγκες αλλάζουν, οι συνθήκες γύρω μας δεν είναι ποτέ ίδιες. Γι' αυτό και ο οργανισμός ανέπτυξε μια πιο δυναμική διαδικασία, την αλώσταση. Η αλώσταση σημαίνει ότι ο οργανισμός μας διαρκώς προσαρμόζεται. Ανιχνεύει τις αλλαγές γύρω του και μέσα του και ενεργοποιεί προσαρμοστικές απαντήσεις, αποκρίσεις, ώστε να παραμείνει σε ισορροπία παρά τις αντιξότητες. Όταν μιλάμε για στρες, συχνά μπορεί να το φανταζόμαστε σαν κάτι πολύ αφηρημένο, σαν ένα αίσθημα άγχους, πίεσης, φόβου. Στην πραγματικότητα όμως το στρες είναι βιολογικά συγκεκριμένο. Είναι μια ολόκληρη αλυσίδα αντιδράσεων του οργανισμού που σαν σκοπό έχουν την επιβίωση. Ο οργανισμός γι' αυτό διαθέτει τρεις βασικούς άξονες αντίδρασης. Και θα ήθελα να τους δούμε έναν προς έναν για να καταλάβουμε τι ακριβώς συμβαίνει μέσα μας την ώρα, τη στιγμή που βιώνουμε στρες. Ο πρώτος άξονας είναι ο άξονας του υποθάλαμου, της υπόφυσης και των επινεφριδίων. Όταν δεχόμαστε ένα στρεσογόνο ερέθισμα, είτε αυτό είναι ένας πραγματικός κίνδυνος, είτε μια απειλή που εμείς την αντιλαμβανόμαστε ως απειλή ή τη δημιουργούμε, ο εγκέφαλος τότε ενεργοποιεί τον παρακυλιακό πυρήνα του υποθαλάμου. Εκεί κρίνεται μια ορμόνη, η CRF, η κορτικοεκλιτίνη, και αυτή λειτουργεί σαν σημάδι, σαν κουδούνι συναγερμού. Δίνει το σήμα στην υπόφυση να απελευθερώσει την ACTH, τη φιλοεπινεφριδοτρόπο ορμόνη, και αυτή με τη σειρά της φτάνει στα επινεφρίδια και διεγείρει την παραγωγή κορτιζόλης. Τι κάνει η κορτιζόλη? Αυξάνει τα επίπεδα της γλυκόζης στο αίμα, γιατί ο οργανισμός πρέπει να έχει άμεση ενέργεια διαθέσιμη, ενισχύει τη συσταλτικότητα του καρδιακού μυός και έτσι η καρδιά μας μπορεί να δουλέψει πιο δυνατά. Αναστέλει κάποιες άλλες δευτερεύουσες λειτουργίες, όπως την πέψη ή την αναπαραγωγική δραστηριότητα, ώστε αυτό να του εξοικονομήσει ενέργεια, και ενεργοποιεί την αμυγδαλή, αυξάνοντας την εγρήγορση για να μην χάσουμε το παραμικρό ερέθισμα. Με λίγα λόγια, η κορτιζόλη είναι το καύσιμο, θα λέγαμε, που δίνει στον οργανισμό μας την όθηση να αντεπεξέλθει.
Ο δεύτερος άξονας δράσης είναι το συμπαθητικό νευρικό μας σύστημα. Σχεδόν ταυτόχρονα με τον υποθάλαμο υπόφυση επινεφρίδια ενεργοποιείται και το συμπαθητικό σύστημα. Το κέντρο αυτής της ενεργοποίησης είναι ο υπομέλαινας τόπος που γεμίζει τον εγκέφαλο με νοradrenalίνη. Αυτή η ουσία αποτελεί και το συναγερμό του εγκεφάλου. Αυξάνει την επαγρύπνηση, διευκολύνει την ανάκληση παρελθοντικών αρνητικών εμπειριών ώστε να θυμόμαστε τι μπορεί να είναι επικίνδυνο, κινητοποιεί τον μυελό των επινεφριδίων για να εκρίνει κατεχολαμίνες, δηλαδή αδρεναλίνη και νοραδρεναλίνη, και να τις θέσει σε κυκλοφορία. Οι κατεχολαμίνες τώρα με τη σειρά τους αυξάνουν τον καρδιακό παλμό και τη δύναμη συστολής, προκαλούν βροχοδιαστολή και έτσι περισσότερος αέρας μπορεί να φτάσει στους πνεύμονες. Μειώνουν τη λειτουργία του γαστροεντερικού, δηλαδή δεν είναι ώρα για πέψη τώρα, αλλά είναι ώρα για δράση, και αυξάνουν την αρτηριακή πίεση ώστε να εξασφαλιστεί η αιμάτωση των οργάνων. Είναι αυτό που όλοι ξέρουμε και έχουμε νιώσει ως μάχη ή φυγή, το fight or flight. Πάμε τώρα στον τρίτο άξονα αντίδρασης. Η τρίτη συνιστόσα που συχνά παραβλέπουμε είναι το νοσοποιητικό μας ή αλλιώς το νοσολογικό μας σύστημα, το οποίο στο οξύ στρες ενεργοποιείται πολύ έντονα. Ο οργανισμός μας εκεί ετοιμάζεται για το ενδεχόμενο τραυματισμού ή λίμωξης, οπότε αυξάνονται τα λευκοκύτταρα στο αίμα, οριμάζουν πιο γρήγορα τα δενδριτικά κύτταρα και τα μακροφάγα και αυξάνεται η έκφραση των κυτοκινών. Αυτή η φλεγμονώδης απόκριση είναι έξυπνη. Αν τραυματιστούμε στη μάχη ή στη φυγή, ο οργανισμός μας θα υπουλωθεί πιο γρήγορα και θα είναι έτοιμος για να αντιμετωπίσει ενδεχόμενη επίθεση από μικρόβια. Στην πραγματικότητα, η προσαρμοστική αυτή απόκριση στο στρες είναι μια εξαιρετικά καλοσχεδιασμένη βιολογική στρατηγική και εκεί το στρες μπορεί να είναι ωφέλιμο. Γιατί ενεργοποιεί τον εγκέφαλο να είναι σε συναγερμό, δίνει στο σώμα ενέργεια και δύναμη, θέτει το ανοσοποιητικό σε ετοιμότητα. Είναι δηλαδή μια ολική κινητοποίηση του οργανισμού για να επιβιώσει. Γι' αυτό και λέμε ότι το οξύ, το βραχυπρόθεσμο στρες, είναι ευεργετικό και σημαντικό. Μας κάνει πιο ικανούς, πιο δυνατούς, πιο έτοιμους. Το πρόβλημα όμως ξεκινά όταν το στρες είναι έντονο ή παρατεταμένο. Τότε οι μηχανισμοί που σχεδιάστηκαν για να μας προστατεύουν αρχίζουν να μας βλάπτουν. Αυτό το φαινόμενο το ονομάζουμε αλλοστατικό φορτίο. Και όταν το αλλοστατικό φορτίο είναι υπερβολικό, μιλάμε για αλλοστατική υπερφόρτωση. Σκεφτείτε το σαν μια μηχανή που λειτουργεί συνεχώς στο κόκκινο. Στην αρχή φαίνεται ότι αποδίδει καλύτερα, αλλά αν δεν σταματήσει αυτό, φθήρεται. Έτσι ακριβώς συμβαίνει και στο σώμα μας. Ας δούμε όμως τι γίνεται με το τραυματικό στρες. Το παιδικό τραύμα, κακοποίηση ή παραμέληση ή βία, έχει αποδειχτεί ότι αφήνει σημάδια ανεξίτηλα στον οργανισμό. Διαταράσσει τον άξονα του υποθαλάμου υπόφυσης επινεφριδίων, επηρεάζει την παραγωγή της οκυτοκίνης, αυξάνει δείκτες φλεγμονής όπως η IL-6 και η CRP και μάλιστα σχετίζεται με βράχυνση των τελομερών, δηλαδή με κυταρική γύρανση. Και στην ενήλικη ζωή όμως, ένα σοβαρό τραυματικό γεγονός μπορεί να πυροδοτήσει ψυχικές διαταραχές. Μετατραυματικό στρες, κατάθλιψη, αλλά και σωματικές νόσους όπως η νομιαλγία, όπως σύνδρομο ευερέθιστου εντέρου, χρόνια κόπωση και άλλα. Ας δούμε όμως τώρα το χρόνιο στρες.
Μιλάμε δηλαδή για εκείνο το στρες που διαρκεί μέρες, εβδομάδες, μήνες, το στρες που δεν φεύγει ποτέ. Αυτό επηρεάζει τον εγκέφαλο. Προκαλεί συρρήγνωση του υπόκαπου, αλλοιώσεις στο προημετωπιό φλοιό, υπερδραστηριότητα της αμυγδαλής. Το αποτέλεσμα: άγχος, δυσκολίες με τη μνήμη, γνωστική δισκαμψία, προβλήματα στη ρύθμιση του συναισθήματος. Στο σώμα, το χρόνιο στρες οδηγεί σε υπερκορτιζολεμία, που μιμείται το διαβήτη. Προκαλεί σπλαχνική παχυσαρκία, λανθάνουσα φλεγμονή και αυξάνει τον κίνδυνο μεταβολικού συνδρόμου. Προκαλεί επίσης καρδιακιακή νόσο, αθυροσκλήρωση, υπέρταση και καρδιακή ανεπάρκεια. Και σε ανοσολογικό επίπεδο όμως οδηγεί σε ανοσογύρανση, δηλαδή το ανοσοποιητικό μας σύστημα χάνει την ικανότητά του να ανταποκρίνεται. Τέλος, σε κυταρικό επίπεδο το χρόνιο στρες προκαλεί οξυδωτικό στρες και μυτοχονδριακή βλάβη που οδηγεί σε κυταρική απόπτωση, δηλαδή κυριολεκτικά αυθύρει τα κύτταρά μας. Θα μου πείτε, γιατί κάποιοι αντέχουν περισσότερο και κάποιοι καταραίουν? Η απάντηση είναι ότι κάθε άνθρωπος έχει τη δική του ευαλωτότητα, την ατομική ευαλωτότητα. Και σε αυτό παίζουν ρόλο η γενετική προδιάθεση, το αν το τραύμα συνέβη στην παιδική ηλικία, τα χαρακτηριστικά προσωπικότητας, ο τρόπος ζωής, η οικονομική και κοινωνική κατάσταση, η ύπαρξη ή όχι υποστηρικτικού δικτύου. Δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι απέναντι στο στρες. Ας σταθούμε λίγο περισσότερο στην ανοσολογική διάσταση, δηλαδή στη σχέση του ανοσοποιητικού συστήματος και στο στρες. Όπως είπαμε, στο οξύ βραχυπρόθεσμο στρες, το ανοσοποιητικό ενεργοποιείται. Είναι σαν να μπαίνει σε κατάσταση ετοιμότητας. Αυξάνονται τα λευκοκύτταρα, τα μακροφάγα, τα τάφη λυμφοκύτταρα, παράγονται κυτοκίνες που κινητοποιούν τον οργανισμό για να προστατευτεί αλλά και για να υπουλώσει. Αυτό σε σύντομη διάρκεια είναι ωφέλιμο. Όμως όταν το στρες είναι χρόνιο, τότε το ανοσοποιητικό φθήρεται. Βλέπουμε καταστολή σημαντικών λειτουργιών, δηλαδή μειώνεται η μεταφορά λευκοκυττάρων στα σημεία φλεγμονής, μειώνεται η παραγωγή των αντισωμάτων, καταστέλλεται η δράση φυσικών εξολοθρευτών ή αλλιώς κυττάρων φωνέων, όπως τα NK cells, επηρεάζεται η αντιϊκή και η αντικαρκινική ανοσία και το αποτέλεσμα: καθυστερημένη επούλωση τραυμάτων, χαμηλή ανταπόκριση στους μηχανισμούς αυτοίασης, μεγάλη ευαλωτότητα σε λοιμώξεις. Και εδώ έρχεται και μια άλλη διάσταση, η ανοσογύρανση. Το χρόνιο στρες οδηγεί σε βράχυνση των τελομερών, δηλαδή σε γύρανση των κυττάρων του ανοσοποιητικού, και αυτό θα ήθελα να το φανταστείτε σαν ένα βιολογικό ρολόι που τρέχει πιο γρήγορα όταν ζούμε κάτω από συνεχής πίεση. Θα περάσω τώρα σε ένα ακόμα μηχανισμό που ίσως δεν είναι τόσο γνωστός, το οξυδωτικό στρες. Τα γλυκοκορτικοειδή που παράγονται σε χρόνιο στρες αυξάνουν την εντερική διαπερατότητα, αφήνοντας τα τοξικά μόρια όπως ο λιποπολυσακχαρίτης, το LPS, να περάσουν στην κυκλοφορία. Αυτά με τη σειρά τους τώρα πυροδοτούν οξυδωτικές αντιδράσεις και καταστρέφουν κύτταρα. Επιπλέον, το στρες αυξάνει τη σύνθεση μιας ουσίας που λέγεται κυραμίδιο, η οποία μπλοκάρει τη δράση της ινσουλίνης, οδηγώντας σε αντίσταση στην ινσουλίνη, κάτι που βλέπουμε πολύ συχνά τελευταία, και ταυτόχρονα προκαλεί περαιτέρω οξυδωτικό στρες. Στα μυτοχόνδρια, που θα λέγαμε είναι τα εργοστάσια ενέργειας των κυττάρων, το χρόνιο στρες προκαλεί διαταραχές, αυξάνοντας την παραγωγή ελεύθερων ριζών οξυγόνου. Το αποτέλεσμα: κυτταρική βλάβη, απόπτωση, δηλαδή κυριολεκτικά θάνατος κυττάρων. Αυτό το φαινόμενο ονομάζεται μυτοχονδριακό αλλοστατικό φορτίο.
Σκεφτείτε το σαν μια λυσίδα φθοράς που ξεκινά από το στρες και φτάνει μέχρι το DNA μας. Όλοι αυτοί οι μηχανισμοί εξηγούν γιατί το χρόνιο στρες συνδέεται με αυξημένη νοσηρότητα. Δεν είναι απλά μια συσχέτιση, είναι παθοφυσιολογικά τεκμηριωμένο. Το στρες οδηγεί σε διαβήτη μέσω της υπεργλυκαιμίας και της αντίστασης στην ινσουλίνη, οδηγεί σε παχυσαρκία, ιδιαίτερα σπλαχνική μέσω της δράσης της κορτιζόλης στο λιπόδι ιστό, οδηγεί σε μεταβολικό σύνδρομο που συνδυάζει παχυσαρκία, υπέρταση, δυσλιπιδεμία, υπεργλυκαιμία. Ενισχύει την καρδιακή νόσο μέσω της αθυροσκλήρωσης, της υπέρτασης, της χρόνιας φλεγμονής, αλλά και της άμεσης βλάβης στα μυοκύτταρα της καρδιάς. Εξασθενεί το ανοσοποιητικό, κάνοντας τον οργανισμό πιο ευάλωτο σε λοιμώξεις, καρκίνο, αυτοάνωσα νοσήματα. Τέλος, προκαλεί και επιταχυνόμενη γύρανση του οργανισμού, τόσο σε κυταρικό όσο και σε συστημικό επίπεδο. Με άλλα λόγια, το στρες είναι ένας σιωπηλός καταστροφέας που υπονομεύει την υγεία μας σε πολλά επίπεδα ταυτόχρονα. Όμως, και θέλω να το τονίσω αυτό, δεν αρκεί να μετράμε μόνο την ποσότητα ή την ποιότητα του στρες. Το πώς θα αντιδράσει κάποιος στο στρες εξαρτάται από ιδιοπροσωπικά χαρακτηριστικά. Η γενετική προδιάθεση, η ηλικία στην οποία μπορεί να συμβεί ένα τραύμα, τα χαρακτηριστικά της προσωπικότητας, ο τρόπος ζωής, το κοινωνικό και το οικογενειακό περιβάλλον, όλα αυτά επηρεάζουν την ευαλωτότητα του καθενός. Γι' αυτό και δύο άνθρωποι μπορεί να βιώνουν παρόμοιες καταστάσεις, αλλά να έχουν εντελώς διαφορετικές συνέπειες. Τι σημαίνει αυτό για μας? Αυτό που θέλω να θυμόμαστε είναι το εξής. Το στρες δεν είναι απλά μια ψυχολογική εμπειρία. Είναι ένας βιοψυχοκοινωνικός μηχανισμός που μπορεί να μας προστατεύει ή να μας αποδιοργανώσει συνολικά. Και πάνω απ' όλα θέλω να θυμόμαστε ότι η θεραπεία δεν μπορεί να είναι μονοδιάστατη. Δεν αρκεί ένα φάρμακο, δεν αρκεί να δουλέψουμε μόνο μέσω της ψυχολογίας. Δεν αρκεί επίσης να παρέμβουμε μόνο κοινωνικά. Χρειάζεται μια ολιστική προσέγγιση. Χρειάζεται να βλέπουμε τον άνθρωπο ως ολότητα, να ακούμε την ιστορία του, να κατανοούμε το πλαίσιο μέσα στο οποίο ζει, να φροντίζουμε με κάθε τρόπο ψυχή και σώμα μαζί. Θα ήθελα να κλείσω με την εξής σκέψη. Το στρες είναι αναπόφευκτο. Κανείς μας δεν μπορεί να ζήσει χωρίς να το συναντήσει. Όμως η διαφορά ανάμεσα σε αυτόν που λυγίζει και σε αυτόν που αντέχει δεν είναι το αν έχει το στρες. Όλοι έχουμε. Είναι το πώς το μεταβολίζει, πώς το διαχειρίζεται και πώς το ενσωματώνει στη ζωή του. Η πρόκληση για όλους μας είναι να μάθουμε να γνωρίζουμε πότε το στρες λειτουργεί προσαρμοστικά και πότε γίνεται τοξικό. Τοξικό για το σύστημά μας και πώς να μάθουμε να καλλιεργούμε ανθεκτικότητα. Να μάθουμε να ακούμε το σώμα μας, να φροντίζουμε τον εαυτό μας, να στηριζόμαστε σε σχέσεις, να καλλιεργούμε υγιείς τρόπους ζωής. Και ως επιστήμονες να συνεχίσουμε να φωτίζουμε τους μηχανισμούς που συνδέουν την ψυχή και το σώμα, ώστε να προσφέρουμε καλύτερη, πιο ουσιαστική και πιο ανθρώπινη φροντίδα. Σας ευχαριστώ πολύ.